νομίζω είναι κατάλληλος άνθρωπος για να μας μιλήσει τι χειρουργική θεραπεία, πότε και πώς ενδείκνεται. Ευχαριστούμε πολύ. Να, το είδα. Ευχαριστώ το Προεδρείο, τον Πρόεδρο και τον καθηγητή κύριο Τεντουλούρη για την φιλοξενία. Έχουμε μια πολύ στενή συνεργασία στο Λαϊκό Νοσοκομείο, καθότι είναι και κέντρο διαβητικού ποδιού. Επιτρέψτε μια πολύ σύντομη αναδρομή στο παρελθόν και θα επιμείνω μόνο σε σημεία τα οποία έχουν να κάνουν με την θεραπεία τελικά, ακόμη και τη χειρουργική της νόσου του σαρκό. Είναι μια παλιά ιστορία, από το 18ο αιώνα ακόμα, και μάλιστα ο Ζαν Μαρτίν Σαρκό είναι ένας νευρολόγος στην ειδικότητα. Βεβαίως είναι ο πρώτος ο οποίος ασχολήθηκε και μελέτησε και περιέγραψε με λεπτομέρεια την νόσο, ενώ αναφορές υπάρχουν και σε προηγούμενους αιώνες. Αυτό που θα πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι πέρα από την διαβητική νευροπάθεια, η νόσος του σαρκό σχετίζεται και με άλλες νευροπάθειες. Δηλαδή, εγώ τουλάχιστον στη δική μου εμπειρία έχω συναντήσει σαρκό ως αποτέλεσμα πολλαπλής σκλήρυνσης ή αλκοολικής νευροπάθειας, τραυματισμού του νοτιαίου μυελού, ακόμη και μετά από επαναλαμβανόμενες εγχύσεις στεροειδών σε ενταρθρικά, και βεβαίως σε καταστάσεις υποβιταμίνωσης B12, αλλά και μετά από επίδραση τοξικών και φαρμακευτικών παραγόντων. Παρ' όλα αυτά, η νευροπαθητική αρθρίτιδα σχετίζεται περισσότερο βιβλιογραφικά με το σαχαρώδη διαβήτη, και το 5% των ασθενών που θα εμφανίσουν διαβητική νευροπάθεια θα εμφανίσουν και νόσο του σαρκό. Η παθοφυσιολογία και οι μηχανισμοί έχουν ήδη αναφερθεί από τους προηγούμενους ομιλητές. Αυτό που θα. Εκεί που εγώ θα εστιάσω, γιατί αφορά και τη δική μου εξειδίκευση, είναι ο επαναλαμβανόμενος μικροτραυματισμός της άρθρωσης, ο οποίος ξεκινάει από την πρώτη στιγμή και οφείλεται στο γεγονός ότι ο ασθενής δεν αντιλαμβάνεται τον τραυματισμό, δεν πονάει. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα προοδευτικά να καταστραφούν οι συγκεκριμένες αρθρώσεις. Σε συνδυασμό δε αυτό με τον πολύ αυξημένο οστικό μεταβολισμό, οδηγείται σε μια ταχύτατη καταστροφή και οστική και συνεισμική. Και βεβαίως υπάρχει πλέον και η μοντέρνα, το input από την παρουσία των αυξημένων φλεγμονωδών κυταροκινών, οι οποίες βεβαίως θα μπορούσαν ίσως να δώσουν και μία λύση θεραπευτική μελλοντικά, εάν αξιοποιηθούν. Και άρα λοιπόν η νόσος είναι μία. Αυτό που έχουμε αντιμετωπίσουμε ουσιαστικά είναι τρία νοσήματα ταυτόχρονα. Έχουμε την μηχανική αστάθεια που προκύπτει, την οστεοπόρωση, και είναι μια πολύ βαριά οστεοπόρωση, και την άσυπτη φλεγμονή, τουλάχιστον στα αρχικά στάδια. Διότι ξέρουμε πολύ καλά ότι μπορεί να επιπλακεί στην πορεία με συπτική φλεγμονή και οστεομυελίτιδα. Πάντοτε υπάρχει ένας τραυματισμός στο ιστορικό του ασθενούς και πρέπει να τον βρούμε. Το πώς θα εμφανιστεί η νόσος. Μπορεί να εμφανιστεί με πολλά πρόσωπα, είτε με μια οξία και έντονη αντίδραση, αλλά και με μια τελείως υποκλινική μορφή. Πρέπει να έχουμε λοιπόν να είμαστε υποψιασμένοι, θέλω να πω. Και τα λέω όλα αυτά και τα περνάω πολύ γρήγορα, γιατί έχουν ήδη αναφερθεί από τους προηγούμενους ομιλητές, διότι δεν θέλουμε να φτάσουμε να διαγνώσουμε την νόσο όταν φτάσει στα 6 D's, όπως λένε και οι Βρετανοί, διότι είναι πολύ αργά. Είναι πια ήδη bag of bones το πόδι. Η ανατομική φυσικά ταξινόμηση αφορά περισσότερο τους ορθοπαιδικούς γιατρούς, εμάς δηλαδή, διότι σε αυτήν, ανάλογα με την εντόπιση της νόσου, μάλλον θα καταστρώσουμε και τον τρόπο, την προσέγγιση, ας το πούμε, τη χειρουργική. Σίγουρα η περιοχή της Λίσφρανκ, στο πρόστιο πόδι, είναι περιοχή εκείνη η οποία εμφανίζει την πιο συχνή. Αυτό νομίζω είναι ο point. Ναι. Αυτή η περιοχή λοιπόν, αυτή που εμφανίζει την πιο συχνή εντόπιση. Το βλέπετε και εδώ. Οι περιοχές λοιπόν έχουμε το πρόστιο πόδι, το οπίστιο πόδι και τη φθέρνα και την περιοχή της παστραγαλικής. Αλλά αυτό που εμείς σαν ορθοπαιδικοί, ακόμη και σας φαίνεται περίεργο, δίνουμε μεγαλύτερη σημασία, δηλαδή το ταξινομητικό σύστημα που θα χρησιμοποιήσουμε για να αντιμετωπίσουμε χειρουργικά την νόσο, είναι το ακτινολογικό staging από τον Einholz. Λοιπόν, και σε αυτό έχει προσθεθεί και ένα στάδιο 0, και ίσως είναι το πιο σημαντικό από όλα τα στάδια.
Η δική μας άποψη είναι ότι από αυτήν τη φάση ακόμα θα πρέπει να εμπλακεί ο ορθοπαιδικός γιατρός. Πριν δηλαδή αρχίσουν και εμφανίζονται οι κατακαιρματισμοί των οστών και των διάσπασης των αρθρώσεων. Εδώ λοιπόν που ακόμα υπάρχει ένα απλό ερήφημα και ένα είδημα, χωρίς να έχουν εμφανιστεί ακόμα οι ακνολογικές διαταραχές. Το στάδιο 2 είναι ήδη, μάλλον σύγχρονα το στάδιο 1, είναι ήδη χαρακτηρίζεται από την έναρξη των υπεξαρθρημάτων και αυτό που ονομάζει ως fine periarticular fragmentation, θα το δείτε δηλαδή εδώ, αρχίζει αυτός ο μικρο κατακαιρματισμός των οστών. Το στάδιο 2 είναι πλέον, ας το πούμε, κλινικά χαρακτηρίζεται από λιγότερο κινητική άρθρωση, δηλαδή αρχίζει να σταθεροποιείται σιγά-σιγά η παραμόρφωση και βέβαια ακνολογικά εμφανίζεται η εικόνα της κλήρυνσης. Στο στάδιο 3 είναι αυτή που οριστικοποιείται η παραμόρφωση και εδώ τα βλέπετε όλα τα στάδια μαζί. Εδώ λοιπόν έχουμε το στάδιο 1, το μικρο κατακαιρματισμό. Εδώ μάλλον, συγγνώμη, ο μικρο κατακαιρματισμός. Εδώ είναι το στάδιο 0. Στο στάδιο 2 εμφανίζεται η οστεοσκλήρυνση και τέλος, το τελευταίο στάδιο έχουμε μια τιμόνιμη παραμόρφωση. Και βέβαια η πρώτη εικόνα που βλέπει συνήθως ο ορθοπαιδικός είναι αυτή. Έχουν λοιπόν ολοκληρωθεί όλα τα στάδια, έχει δημιουργηθεί η παραμόρφωση, εδώ στην προκειμένη περίπτωση είναι μια rocker bottom deformity και τις πιο πολλές φορές έχουν ήδη αναπτυχθεί και έλκη πάνω από τις οστικές προεξοχές, τα οποία έχουν ήδη αντιμετωπιστεί ως ένα βαθμό, είτε επιτυχώς είτε ανεπιτυχώς. Και αυτή η ταξινόμηση η δική μας βλέπετε ότι πόσο προτρέπει συνέχεια στο protected weight bearing. Δηλαδή από το στάδιο 0 μέχρι το στάδιο 3 η βασική αρχή και αυτή που παραμένει σταθερή είναι μην φορτίζετε το πόδι, προστατέψτε το. Για να μην καταλήξουμε βέβαια στην περιοχή σε αυτές τις φάσεις όπου πλέον αναπτύσσεται και έως και τοπική γάγκρινα και θα πρέπει πλέον εμείς να παρέμβουμε με τοπικούς ακροτηριασμούς ή και έναν ευρύτερο ακροτηριασμό, πράγμα το οποίο είναι ακροτηριαστικό για τον ψυχισμό του ασθενούς καταρχήν. Αυτά έχουν ήδη υποθεί και περιγραφεί πάρα πολύ καλά. Βλέπετε λοιπόν crow boots από το στάδιο 0 έως το στάδιο 4. Αποφάσισα να βάλω και να δείξω και κάποιες άλλες αρθρώσεις, οι οποίες προσβάλλονται από την διαβητική νευροπάθεια. Η μία από τις αρθρώσεις αυτές είναι η άρθρωση του ισχύου. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η αντιμετώπιση των αρθρίτιδων αυτών, διότι είναι πάρα πολύ ασταθείς οι αρθρώσεις και η γενική οδηγία είναι, εάν δεν πονούν και αν ο ασθενής είναι λειτουργικός, do not touch. Διότι το ποσοστό επιπλοκών και τα είδη επιπλοκών είναι πάρα πολλά. Εδώ λοιπόν βλέπουμε λέγεται αυτή η τεχνική excision arthroplasty, είναι η αρθροπλαστική δηλαδή δια της αφαίρεσης ουσιαστικά της άρθρωσης, η οποία παρόλο που φαίνεται λίγο τρομακτική στην ακνογραφία, εξασφαλίζει τη λειτουργικότητα του ασθενούς. Όσον αφορά το γόντι, και αυτή είναι επίσης μια άρθρωση η οποία σπανίως μεν, αλλά καταστρέφεται από την σαρκό αρθροπάθεια. Σε αυτήν επίσης είναι πολύ δύσκολο να αποφασίσει κανείς τι θα κάνει και οι περισσότερες περιπτώσεις η λύση είναι οι αρθρώδες του γόνατος. Στην περίπτωση του ώμου, excision arthroplasty πάλι είναι ίσως η καλύτερη δυνατή αντιμετώπιση, διότι γιατί εξασφαλίζει μια στοιχειώδη λειτουργικότητα. Και για να περάσουμε καθαρά ορθοπαιδικά, ας το πούμε στο καθαρά ορθοπαιδικό θέμα, η ερώτηση είναι εάν και πότε θα πρέπει να παρέμβουμε χειρουργικά και τι μπορούμε φυσικά να προσφέρουμε. Θέλω να το ξαναπεράσω αυτό σαν μήνυμα ότι η εμπλοκή του ορθοπαιδικού συνήθως και πολύ συχνά γίνεται με καθυστέρηση. Όταν βλέπετε, αυτή είναι μια αξονική τομογραφία μια ποδοκλινική και βλέπετε ακριβώς την εικόνα που έχουν περιγράψει και οι προηγούμενοι ομιλητές ως bag of bones. Δηλαδή, είναι τα οστά του ποδός και της ποδοκλινικής πλέον είναι μη αναγνωρίσιμα. Στην πραγματικότητα, πρόκειται όντως για μια σακούλα, έναν ασκό με πάρα πολύ υγρό, γιατί έχει πάνα, όλες οι αρθρικές επιφάνειες αναπτύσσουν αυτές τον πάνω, όπως είναι πολύ πιο ισχυρός και παραγωγικός από τις ρευματοειδούς αρθρίτιδους.
Και ποιοι είναι οι σκοποί μας της χειρουργικής παρέμβασης? Ναι, να περιορίσουμε την παραμόρφωση εν το γενάστε, να αποτρέψουμε τη μόλυνση, να περιορίσουμε τις επιπλοκές και να εξασφαλίσουμε κατά τελικώς μια βάδιση σε ένα επίπεδο, στο επίπεδο, μια επίπεδη βάση στήριξης. Ρεαλιστικά, πότε θα πρέπει να παρέμβουμε? Όταν έχει μπει στη φάση της χρονιότητας, όταν έχει αποδράμει δηλαδή η οξία φάση της φλεγμονής και έχει εγκατασταθεί ο κατακαιρματισμός, αλλά έχει υποχωρήσει το οστικό είδημα και έχουμε ελέγξει την οστοπενία. Στατιστικά, δηλαδή, αυτό περίπου ένα μήνα μετά από την οξία, από την εμφάνιση της οξίας φάσης. Παρ' όλα αυτά, έχει ένδειξη και στην οξία φάση η εμπλοκή του ορθοπαιδικού. Και πότε θα γίνει αυτό? Αυτό θα γίνει όταν εμφανιστεί το οξύ εξάρθρημα του άκρου ποδός. Θα σας δείξω παρακάτω εικόνες και περιστατικά. Επαναλαμβάνω ότι οι ενδείξεις μας είναι η μεγάλη διαταραχή του μηχανικού άξονα και η αστάθεια, η οποία δεν έχει ελεγχθεί με τη χρήση των ειδικών υποδημάτων, οι υποτροπιάζουσες εξαλκώσεις, ο πόνος. Και βεβαίως να μην ξεχνάμε πάντα τον άρρωστο. Δηλαδή, τι ακριβώς θεραπεύουμε? Δεν είναι θεραπεύουμε ακτινογραφίες, αλλά ασθενείς, όπου ο ασθενής θα πρέπει να ελέγξει το βάρος σώματός του, να ελεγχθεί, θα πρέπει να ελεγχθεί ο διαβήτης του. Προϋπόθεση είναι το σκέλος να είναι και λειτουργικό και να έχει τη σωστή φλεβική απορροή και την αιματική παροχή. Και βέβαια ο ίδιος ο ασθενής θα πρέπει να είναι λειτουργικός. Δηλαδή δεν θα πάμε να θεραπεύσουμε ή να χειρουργήσουμε ένα ασθενή ο οποίος είναι κλινήρης. Δεν έχει νόημα. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτή είναι ίσως η μοναδική ένδειξη παρέμβασης στην οξία φάση, όταν υπάρχει ένα οξύ εξάρθρημα εδώ του πρώτου σφινοειδούς, καμιά φορά είναι και το κυβοειδές που εξαρθρώνεται. Γιατί αυτό θα οδηγήσει ακριβώς αυτή την εμφάνιση της εξέλκωσης και αυτό πρέπει να το προλάβουμε. Άρα λοιπόν, ακόμη και σε αυτή τη φάση, μπορούμε να παρέμβουμε και να διενεργήσουμε μια αρθρώδηση τοπική και να συγκρατήσουμε την παραμόρφωση αυτή. Κλειδιά της επιτυχούς παρέμβασης, η ποιότητα του οστού. Εμείς, παράλληλα με την χειρουργική παρέμβαση, αυτό που κάνουμε, βάζουμε τον ασθενή και σε αντιοστεοκλαστική αγωγή. Μας βοηθάει γιατί σταθεροποιεί την οστεοσύνθεσή μας. Όχι, σε αυτή τη φάση, όχι πρόλια ακόμα, γιατί εφαρμόζουμε, δηλαδή, εγώ αντιμετωπίζουμε τουλάχιστον το διαβητικό πόδι τα τελευταία 10 χρόνια και χρησιμοποιούμε το πρωτόκολλο πλέον της οστεοπόρωσης, είτε της ιδιοπαθούς είτε της τοπικής, με διφοσφονικά. Τουλάχιστον 6 μήνες με ένα χρόνο αυτό κάνουμε. Τι είναι λοιπόν οι τύποι των χειρουργικών παρεμβάσεων? Αυτός είναι ένας αλγόριθμος περισσότερο για τους χειρουργούς. Ανάλογα με το πού εντοπίζεται η νόσος, είναι στο μέσο πόδι, το οποίο στο πόδι, υπάρχουν διάφορες, ας το πούμε, παρεμβάσεις χειρουργικές. Βλέπετε εδώ και του οπλιστή ο ποδός. Και εν συντομία, οι τύποι της χειρουργικής παρέμβασης είναι καταρχάς η οστεκτομή. Αντιλαμβανόμαστε ότι αυτό αφορά οστικές προεξοχές επιφάνειες που φορτίζονται ή προστρίβονται σε υποδήματα και να αποτρέψουμε την εξέλκωση και την οστεομιελίτιδα. Αλλά προσέξτε, η αστάθεια, αν το πόδι, το υπόλοιπο πόδι είναι ασταθές, η αστάθεια λοιπόν του μέσου ποδός αποτελεί αντένδειξη, διότι αφαιρώντας το κομμάτι αυτό, μόνο δηλαδή το κομμάτι αυτό, η παραμόρφωση θα υποτροπιάσει. Άρα λοιπόν η οστεκτομή θα πρέπει να συνδυαστεί σε αυτή την περίπτωση και με άλλες επεμβάσεις. Και αυτό. Χρειαζόμαστε λοιπόν και τμηματικές αρθροδέσεις διαφόρων οσταρίων που έχουν πληγεί σε συνδυασμό με την οστεκτομή. Και βλέπετε εδώ οι ενδείξεις, τα κατάγματα εξαρθήματα του μέσου ποδός με κατάσπαση της εσωκολώνας, με ή χωρίς ροκερμπότερ deformity. Και βεβαίως, εάν αυτό ήδη υπάρχουν εξελκώσεις οι οποίες δεν επουλώνονται και υπάρχει εγκατεστημένη οστεομιελίτιδα, ο τρόπος για να πετύχουμε την οστεοσύνθεση είναι με τη χρήση εξωτερικών συστημάτων. Και εδώ βλέπετε είναι μια περίπτωση από σαρκό του μέσου ποδός, το οποίο έχει πλακεί με οστεομιελίτιδα, έγινε οστεκτομή και συνδυάστηκε με την εξωτερική οστεοσύνθεση, οπότε είχαμε ένα πόδι το οποίο είναι τελικά λειτουργικό. Αν δεν υπάρχει οστεομιελίτιδα, μπορούμε πιο εύκολα να εφαρμόσουμε αρχές ορθοπαιδικής οστεοσύνθεσης με τη χρήση πλακών και βιδών σε διάφορες θέσεις για να σταθεροποιήσουμε τις αρθρώσεις οι οποίες πάσχουν. Οι γενικές αρχές αντιμετώπισης
Η εμπειρία μας έχει δείξει ότι τα μοσχεύματα, τα οστικά, δεν ενδείκνεται γιατί δεν απορροφώνται, δεν ενσωματώνονται. Δηλαδή, επειδή η νόσος είναι μια πολύπλοκη, υπάρχει τόσο οστεοπόρωση, αλλά υπάρχει τις περισσότερες φορές υπάρχει και κακό αγκιακό δίκτυο, κακή αγκιακή παροχή. Το μόσχημα λοιπόν το ξένο νεκρώνεται. Προτιμούμε λοιπόν να βραχύνουμε το πόδι, να το μαζέψουμε, να αλλάξουμε το σχήμα του, ώστε να εξασφαλίσουμε τη στέρεα βάση. Δεν είναι σκοπός μας, όπως στην υπόλοιπη ορθοπαιδική, να αποκαταστήσουμε την ανατομία και τη μορφή. Τα ράματα θα καθυστερήσουν να βγουν, όπως και όλα καθυστερούν στο διαβητικό πόδι, μέχρι και ένα μήνα μετά προτείνουμε εμείς να βγουν τα ράματα με ασφάλεια για να μην έχουμε διασπάσεις του τραύματος του χειρουργικού. Η αποφόρτιση με τα χειρουργικά είναι απαραίτητη. Αυτό που κάνουμε, τη δική μας τάση είναι να το αποφορτίζουμε πλήρως το πόδι τουλάχιστον για 4 μήνες, αλλά και μετά το τέλος των 4 μήνων θα πρέπει να χρησιμοποιούνται οι ναύτικες τουλάχιστον για 12 μήνες και θα πρέπει να αλλάζονται και συχνά. Θέλει μια συνεχιζόμενη παρακολούθηση εκνολογικά και κλινικά και να χρησιμοποιείται τα ορθωτικά, ενδεχομένως να πρέπει να χρησιμοποιηθούν και εφόρους ζωής. Για τον προχειρητικό έλεγχο φυσικά και έχει υποθεί. Για μας τους ορθοπαιδικούς που θα κληθούμε να αναλάβουμε, να διασώσουμε το πόδι αυτό, έχει πολύ μεγάλη σημασία να συνεργαστούμε και με τον αγκιοχειρουργό και να κάνει όλο το workup για να δούμε αν όντως αυτό το πόδι θα μπορέσει να επιβιώσει μετά από την χειρουργική παρέμβαση και βέβαια οπωσδήποτε θα πρέπει να εργαστούμε με τον παθολόγο, τον διαβητολόγο, γιατί θα πρέπει να ελεγχθεί απαραίτητος ο διαβήτης, η υπερλιπιδεμία και να διακοπεί το κάπνισμα. Εμείς χαρακτηριστικά ενημερώνουμε τους ασθενείς ότι είτε θα σώσουμε, είτε θα κόψουμε το κάπνισμα, είτε θα κόψουμε το πόδι. Είναι ξεκάθαρο αυτό δηλαδή και μπαίνει από την αρχή έτσι, δημοκρατικά όπως καταλάβατε. Λοιπόν, οι υπόλοιπες και κάποιες κλινικές περιπτώσεις. Εδώ βλέπετε ότι υπάρχει ήδη ένας ακροτηριασμός έχει γίνει σε άλλο κέντρο και έχουμε μια ενεργό σαρκό του δευτέρου, του μέσου ποδός. Δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εσωτερική οστεοσύνθεση. Με το εξωτερικό σύστημα και γίνεται και οστεκτομή παράλληλα και έχουμε μια βάση περισσότερο οριζόντια και ένα λειτουργικό, εν πάση περιπτώσει, πόδι το οποίο μπορεί να στηρίξει τον ασθενή. Και ελεύθερο απολίμωξη, βεβαίως. Εδώ βλέπουμε μια επίσης παρόμοια περίπτωση. Χωρίς οστεομιελίτιδα μπορούμε να συνδυάσουμε την εξωτερική οστεοσύνθεση με την εσωτερική οστεοσύνθεση. Εδώ κάνουμε μια εσωτερική αρθρόδεση. Και ταυτόχρονα βλέπετε ότι χρησιμοποιούμε το εξωτερικό σύστημα για να σταθεροποιήσουμε την ποδοκνημική, για να μην τη χάσουμε. Προληπτικά λοιπόν λειτουργεί σαν άρθικας. Επίσης μια προχωρημένη, μια σαρκό τρίτου σταδίου της περιοχής του οπισθίου ποδός και με τη χρήση της εξωτερικής οστεοσύνθεσης έχουμε μια τριπλή ουσιαστικά αρθρόδοση ποδοκνημικής σε λειτουργική θέση. Άρρος πάλι, άλλη πάλι ασθενής. Εδώ ήταν μια και αυτή, σαρκό πλακής αμαίας στο μυελίτιδα. Με απλή εφαρμογή των γύψων, σειράς γύψων και νερθήκων, οδηγήθηκαμε σε μια αρθρόδεση, σταθεροποίηση, με την οποία ασθενής πλέον έχει ένα λειτουργικό και πλήρως φορτιζόμενο σκέλος. Και το κλινικό αποτέλεσμα το δείχνω, παρότι αισθητικά μπορεί να μην ικανοποιεί, η ίδια ασθενής είναι πανευτυχής, γιατί μπορεί να περπατήσει πάνω σε αυτό το πόδι. Και μια περίπτωση με σαρκό γόνατος, βλέπετε το πλήρες εξάρθρημα του γόνατος, είναι σε έναν ασθενή από την Αφρική. Δεν έχουμε βρει ακόμα το αίτιο, δεν ξέρουμε δηλαδή ποιο από όλα είναι τα αίτια. Πάντως σίγουρα ο ασθενής αυτός για μεγάλο χρονικά διαστήματα ήταν υποθρεπτικός, είχε μια βαριά ανεπάρκεια όλων των σειρών των βιταμινών και 12 και D. Και εδώ πλέον η μόνη λύση είναι μια ογκολογική αντικατάσταση και τελικά λειτουργεί, πέτυχε, αλλά είναι σε σχεδόν μόνιμη χορήγηση αντιφοσφονικών. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω